σπίτι του. Δείτε ποιον βρήκαμε εδώ. Έναν άγνωστο. Πάμε να του γαμίσουμε το μουνί. Ναι, πάμε. Είναι παπάρες. 100% για το κυμπλέι μας, θα χάσει. Και άμα θέλει να μας γαμίσει, Ας τον γαμίσουμε εμείς από πίσω και από μπρος. Αλλά πρώτα θα κάνουμε το δέρμα του και αυτό το φτερό του. Χαλί. δες εδώ ένα παπάρα. Έλα ρε γαμιόλι. Σκάσε ρε μπανάνα με αρχίδια. Άντε ρε, θα με γαμίσεις επιτέλους. Είστε τρεις. Περισσότερη όρεξη για μένα. Δεν γαμάμε πορτοκάλια με βυζιά. Καλά, σπαγαρχίδες. Τότε θα βγάλω την τζολάρα μου. Λες τι έχεις μωρή καρδιόλα. Πρόσβαλες τώρα. Θα με γαμίσεις ή όχι. Δεν έχω όλο το απόγευμα. Θα σου κόψω την ψωλή. Ο μόνος που δίνει δουλειές εδώ είμαι εγώ.